Γεια σας φίλοι μου καλοί. Τελευταίο βίντεο για φέτος. Ο χρόνος κοντεύει να τελειώσει. Σας έκανα αρκετές συνταγές μέσα σε αυτή τη δύσκολη χρονιά το 2020. Εύχομαι να περάσετε καλές γιορτές με τους δικούς σας αγαπημένους. Εύχομαι ο καινούριος χρόνος να είναι καλύτερος από τη φετινή χρονιά και θέλω να κλείσω το 2020 με μία βασιλόπιτα για να μας πάει καλά το 2021. Ας ελπίσουμε όλοι σε κάτι καλύτερο και η βασιλόπιτα που θα σας φτιάξω σήμερα να είναι γουρλίδικη. Για την βασιλόπιτά μας θα χρειαστούμε αυγά, αλεύρι, ζάχαρη, βανίλια, κουβερτούρα λευκή και σκούρα, μπέικιν, αμύγδαλα καβουρτισμένα και ένα σφινάκι λικέρ πορτοκάλι. Θα ρίξουμε τα αυγά στον κάδο του μίξερ και προσθέτουμε τη ζάχαρη. Τα βάζω στο μίξερ και τα χτυπάω σε δυνατή σκάλα για περίπου 15 λεπτά ώσπου να σπρίσουν τα αυγά. Σιγά στην αρχή και μετά γρήγορα. Θα προσθέσω το λικέρ και τις 2 βανίλιες. Θα χτυπήσω για λίγο και είναι έτοιμο. Αφράτη. Θα κοσκινήσω μέσα το αλεύρι με το μπέικιν. Θα προσθέσω και το καβουρτισμένο αμύγδαλο που μοσχοβολάει και με μία μαρίζ θα το ανακατέψουμε απαλά να μην μας ξεφουσκώσει. Έτσι λίγο ώσπου να αφομοιωθούν τα υλικά. Και το αδειάζουμε στη φόρμα την οποία βουτυρώσαμε και καλύψαμε με φρυγανιά τριμμένη. Τη συνταγή μου την έστειλε μια καλή φίλη του καναλιού, η Άννα Μαρία. Εγώ λιγάκι την πείραξα γιατί θέλω να την κάνω βασιλόπιτα. Πιστεύω να μου το συγχωρήσεις. Έχουμε ανάψει το φούρνο να προθερμαίνεται στους 200 βαθμούς. Ακριβή ώρα ψησίματος και θερμοκρασίας θα σας τη γράψω. Πάμε για το φούρνο. Να και το φλουρί που θα μπει στη βασιλόπιτα. 100 δραχμές παρακαλώ. Έτοιμο το γλυκάκι, έτοιμο. Λοιπόν, τώρα όπως είναι ζεστό θα το ξεκαλουπώσουμε και θα το αφήσουμε να κρυώσει. Να κρυώσει τελείως. Όταν κρυώσει θα το σιροπιάσουμε. Το γλυκό έχει κρυώσει τελείως. Είναι μια χαρά. Πρώτη μας δουλειά, για να μην βρεθούμε προεκπλήξεων, θα του βάλουμε το κέρμα. Θα του κάνουμε μια χαρακιά με το μαχαίρι, έτσι, λίγο πιο μεγάλη θέλει, γιατί έχουμε βάλει κατοστάρικο, 100 δραχμές. Και
θα τις βάλουμε κατά αυτόν τον τρόπο μέσα, ώστε η πιθανότητα να το βρει το μαχαίρι είναι πάρα πολύ μικρή. Θα το γυρίσουμε πάλι από την άλλη μεριά. Θα επανατοποθετήσουμε το τσέρκι. Θα ετοιμάσουμε το σιρόπι. Στο νερό θα ρίξουμε τη ζάχαρη και μισό πορτοκάλι ακέρωτο. Θα βράσουμε το σιρόπι για 8 λεπτά ακριβώς από τη στιγμή που θα αρχίσει να κοχλάζει. Αν και είναι στη φόρμα το γλυκό, για να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα έχουμε κάποιο ατύχημα και θα μας τρέξουν έξω τα σιρόπια, και βάζω από κάτω και ένα ταψάκι. Έτσι. Τώρα μπορούμε να σιροπιάσουμε. Ήρθε και το σιρόπι. Λοιπόν, θα αφαιρέσουμε τα πορτοκάλια και όπως είναι το σιρόπι καυτό τώρα, θα αρχίσουμε να το ρίχνουμε λίγο πάνω στο γλυκό το κρύο. Το φλουρί έχει τοποθετηθεί. Άντε πάμε. Μας αρέσουν τα σιροπιαστά. Πεθαίνουμε για σιροπιαστά. Καλά, πως το ρουφάει έτσι. Τελείως διψασμένο είναι. Τώρα έχει διαφορά αυτή η βασιλόπιτα από κάποιο κέικ και κάποιο τσουρέκι. Τσουρέκια τρώμε το Πάσχα. Θα φάμε τώρα μία σιροπιαστή εδώ και θα την ευχαριστηθούμε. Θα το αφήσουμε να κρυώσει τελείως πριν συνεχίσουμε, γιατί ακόμη δεν τέλειωσα. Έχει ακόμη λίγη δουλίτσα, αλλά εντάξει, τώρα βασιλόπιτα μια φορά το χρόνο κάνουμε. Έτσι, μπράβο. Θα το αφήσουμε τώρα να το πιει με την ησυχία του και επανερχόμαστε μόλις κρυώσει. Πάμε να ετοιμάσουμε την επικάλυψη. Θα κόψουμε την κουβερτούρα σε μικρότερα κομμάτια. Έτσι περίπου. Θα την ρίξουμε στο blender. Την αδειάζουμε σε ένα κατσαρολάκι. Το γλυκό έχει κρυώσει, έχει απορροφήσει το σιρόπι του και τώρα πάμε στα δύσκολα. Βγάζουμε το τσέρκι και τώρα προσεκτικά, όπως είναι μαζί με τη λαδόκολλα, θα το τοποθετήσω επάνω σε αυτό το πιάτο που έχω βάλει ανάποδα. Αφαιρούμε από κάτω τη βάση της φόρμας και το αφήνουμε να καθίσει πάνω στο πιάτο. Εδώ από ό,τι βλέπετε σας δείχνω και τα δύσκολα. Όχι μόνο πόσο εύκολο είναι, φυσικά και υπάρχουν σχετικές δυσκολίες. Τώρα εδώ είναι λίγο μακρύ το αντικολλητικό χαρτί, οπότε θα το κόψω λιγάκι. Εδώ έχω χοντροκομμένο και καβουρδισμένο αμύγδαλο, το οποίο θα το ρίξω τώρα από πάνω, μια καλή στρώση. Και επειδή εδώ στο κέντρο μας έκανε μια μικρή λακκούβα, δεν πειράζει και θα πέσει λίγο παραπάνω. Λίγο παραπάνω αμύγδαλο. Μπορεί να μας έκανε μια μικρή λακκούβα στη μέση, αλλά θα τη διορθώσουμε. Τα προβλήματα είναι για να τα λύνουμε. Πάμε στο επόμενο βήμα. Σε δεύτερο κατσαρολάκι έχω βάλει μέσα την κρέμα γάλακτος και θα την αφήσω τώρα να βράσει για μισό λεπτό, ίσα ίσα να αρχίσει να κοχλάζει. Η κρέμα έχει πάρει μια πολύ μικρή βράση και τώρα θα τη ρίξω επάνω στην σοκολάτα. Η αρχική συνταγή είναι για πουτίνγκα, πουτίνγκα με σαντιγί, αλλά για τις ανάγκες της βασιλόπιτας την έκανα με λευκή σοκολάτα. Λίγο έτσι θα αναδεύσω και την αφήνουμε τώρα 4-5 λεπτά για να λιώσει ομοιόμορφα. Θα την ανακατέψουμε τώρα ώσπου να γίνει λία, να μην υπάρχουν μέσα χρουσπαλάκια. Έτσι. Και τώρα θα πάρουμε μια μικρή κουταλίτσα και θα αρχίσουμε να περιχύνουμε το γλυκό μας με τη λευκή σοκολάτα. Όπως είναι ακόμη χλιαρή και ρέει.
Πω. Τι ωραία, τι ωραία. Για να πάμε και στα δύσκολα. Θα την κατεβάσω από την περιστρεφόμενη βάση. Δεν θέλω να μου γυρίζει τώρα. Θα πάρω τώρα ένα τέλος πάντων πλαστικό σανίδι κοπής και θα το περάσω ακριβώς από κάτω, παραλείποντας το αντικολλητικό χαρτί. Θα κρατήσω λίγο κόντρα με τη Μαρίσα από εκεί για να μπορέσω να το σπρώξω. Τώρα κάποια μικροτραύματα θα τα γιατρέψουμε μετά. Πάρα πολύ ωραία. Αυτές είναι οι λεπτομέρειες που πρέπει να βλέπουμε. Πάμε τώρα να κάνουμε τη μεταφορά. Θα βάλουμε το χέρι μας από κάτω και με προσοχή θα το σηκώσουμε αφήνοντας τη λαβόκολα στην κάτω φόρμα. Εδώ είναι η πιατέλα που θα σερβίρουμε. Πάμε πρώτα να κεντράρουμε, γιατί μετά δεν θα μπορούμε να το κάνουμε μεταφορά μάλλον. Θα πάρουμε πάλι τη Μαρίς, θα κρατήσουμε από εδώ κόντρα και θα τραβήξουμε το ξύλο κοπής, τέλος πάντων το πλαστικό ξύλο κοπής, με προσοχή. Και ως διαμαγείας το γλυκό μας μεταφέρθηκε εκεί που το θέλουμε. Λιγάκι πρέπει να το πιέσω για να πάει στο κέντρο. Εκεί είμαστε. Εδώ που έχουμε τραυματίσει τα δύο σημεία με τη Μαρίς, θα τα σπατουλάρουμε λιγάκι. Έτσι, θα βάλουμε στη σπάτουλα λίγη σοκολάτα και το κλείσαμε το τραύμα. Θα κλείσουμε και το άλλο. Και μπλαστρώσαμε τα τραύματα. Τώρα να στολίσουμε και λίγο τη βασιλόπιτά μας. Έχει κρυώσει τελείως, η σοκολάτα έχει σφίξει. Τώρα εδώ αφήστε τη φαντασία σας να οργιάσει. Να και λιγάκι στολισμός για να ταιριάζουμε στο κλίμα της εποχής με ό,τι μας δίνει η φύση. Κάνω μια τριβούλα με το ξυλάκι. Εγώ θα βάλω εδώ πέρα ένα κλωναράκι γιος μου, εδώ στο κέντρο, πρώτο στολίδι. Έχω καθαρίσει ρόδια, έτσι κατά αυτόν τον τρόπο. Θα βάλω από κάτω μια οδοντογλυφίδα. Και αυτό τώρα θα το τοποθετήσω εκεί. Δεν θα το φορτώσουμε πολύ. Τα πολλά δεν είναι πάντα καλά. Για να βάλουμε άλλο ένα από εδώ. Για να βάλουμε και το τελευταίο, στο οποίο έχω πασπαλίσει από πάνω λίγη άχνη.
για από πάνω, τέλος. Για να βάλουμε τώρα και το στολισμό που ετοιμάσαμε πριν για το πλάι και είμαστε πανέτοιμοι. Έτσι ακριβώς. Αν δεν είναι αυτό στολίδι για την πρώτη μέρα του χρόνου, τότε τι να πούμε. Η Βασιλόπιτα του 2021. Αρχική συνταγή της φίλης Άννας Μαρίας. Τελικό αποτέλεσμα παππούς Τάσος. Άντε φίλοι μου, καλή χρονιά. Κάθε ευτυχία στο σπίτι σας με τον καινούριο χρόνο. Όπου ένα κομμάτι που βγαλά. Η βασιλόπιτά μας με επικάλυψη λευκής σοκολάτας. Τελικά ανέρεσα την πρόθεσή μου να βάλω και σκούρα σοκολάτα, μόνο λευκή λόγω των ημερών. Φανταστική. Πω γεύση. Τα αμύγδαλα, όλα τα λεφτά. Ωραία σιροπιασμένη, χωρίς να κολυμπάει. Εύχομαι φίλοι μου να περάσετε καλές γιορτές, με υγεία πάνω απ' όλα. Εύχομαι ευτυχισμένος ο καινούριος χρόνος να μας βρει όλους σε πλήρη υγεία και να είναι καλύτερος από αυτόν που φεύγει. Να είστε καλά.